Άντε τυχερούλη, πάλι σχολείο. Σχολείο. Τι είναι αυτό, θύμισέ μου? Είναι αυτό που πριν αρχίσει πάμε πρώτα για τσάντες, τετράδια, στυλό, μολύβια. Α, θυμήθηκα. Σχολείο είναι αυτό που ξεκινάει από τα βιβλιοπωλεία Πλέσα. Βιβλιοπωλεία Πλέσα. Έτσι αρχίζει το σχολείο. Με σούπερ σχολικά. Τσάντες Hello Kitty, No Fear, Patty, Antonella, Princess, Barbie, Toy Story, Cars για τους μεγαλύτερους φίλους, High Sierra, Lotus και Eastpak, O'Neill, Benetton, No CB και Replay για τους μεγαλύτερους μαθητές. Και ακόμα σχολικά βοηθήματα για όλα τα μαθήματα και τις τάξεις. Βιβλιοπωλεία Πλέσα. Ο κόσμος του βιβλίου, του γραφείου και του σχολείου. Αλεξάνδρου Ρώμα 47 και δεύτερο κατάστημα Αλεξάνδρου Ρώμα 34 στο Άβο Ζαΐτη. Πλέσας Πλαίσιο. Ο κόσμος των σχολικών.